Νίκος από το Κιλκής. Διαγνώστηκα το 2020. Ζω 4,5 χρόνια με την νόσο. Αυτή κάνει τη δουλειά της και εγώ τη δική μου. Δεν κοιτώ τι έχασα. Ζω με ό,τι έχω. Δεν είναι εύκολο, αλλά πρέπει να παλέψουμε. Οι έρευνες για θεραπεία είναι περισσότερες από ποτέ. Ελπίζουμε να βρεθεί σύντομα. Μέχρι τότε, κάντε ό,τι σας ευχαριστεί. Πιστέψτε ότι θα γίνει το καλύτερο. Μιλήστε σε όλους για να γνωρίσουν την νόσο και να μας βοηθήσουν. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Μαζί μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά.